Γεια σας παιδιά, μόλις έφτιαξε πριν λίγες μέρες ο φίλος μου στο κανάλι του. Ήθελα να σας παίξω ένα τραγούδι στο πιάνο για το άνοιγμα του καναλιού. Αυτό είναι το πρώτο βίντεο και ας αρέσει το βίντεο με όνομα Bella Ciao. Κάντε like και εγγραφή αν θέλετε να δείτε περισσότερα βίντεο. Κάντε like και εγγραφή, παρακαλούμε, για να ανεβούν κι άλλα τέτοια βίντεο που ο φίλος μας λέει τραγούδια. Και πέτα παίζει στο πιάνο.